Και γεια σας παιδιά, σήμερα όπως βλέπετε θα κάνω ένα καινούριο βιντεάκι. Βγήκε το καινούριο, πώς λέγεται, τα στρουφάκια βγήκαν τέλος πάντων και έχουμε και καινούρια season παιδιά. Πάμε να την πάρουμε τώρα. Πήραμε. Θα μπορούμε να δραματίσουμε τα level γιατί ποιος κάθεται να παίζει τώρα. Τέλος πάντων. Για άμα ακούγονται κάποιες φωνές, χίλια συγγνώμη. Ξέρετε το λόγο γιατί το έχω πει 100 φορές. Ωραία, πρώτα θα το ξεκλειδώσουμε όλο και μετά θα τα πατήσουμε όλα και θέλουμε να δούμε και τα ticket από το τουρνουά και μάλλον θα παίξουμε το τουρνουά. Γιατί θέλω να τερματίσω και το τουρνουά και φυσικά και θα κάνω βίντεο άμα το τερματίσω, που μάλλον το πρώτο να το τερματίσω. Θα κάνω και βίντεο που βλέπετε το skin που θα το πάρω το μύθικο. Ωραίο μυθικάκι, ναι. Θα κάνουμε φυσικά και άλλους λίγους τροχούς από το shop. Και θα πάρουμε και άλλα τζαμάκια από εδώ, άρα δεν ξεχνάμε τίποτα. Μπορεί να το ξοδέψει και βασικά δεν το ξοδεύω με τίποτα. Πρέπει να ξοδέψει και ένα 2.000 για το τουρνουά. Για ασφάλεια εγώ 500-800 θέλω. Για ασφάλεια θα κρατήσω. Τόσο πολλά θέλει. Μεγαλώσαν τη season τώρα, με κορδεύουνε. Βασικά όχι αυτά τώρα πίσω τα τζαμάκια, αλλά δεν είναι κάτι. Τι είναι αυτό το special, τέλος πάντων. Και ωραίο το skin αυτό το special. Death. Και το emote. Πάμε θα ξεκινήσουμε πρώτα από το emote, θα τα πάω από την αρχή. Πάμε 50 Halloween tokens. Το σκηνάκι αυτό. Εντάξει, δεν θα το φορούσα. 100. Ένα τέτοιο που δεν ξέρω. Full. Οκ, είναι full. Οπότε τα αφήνουμε εδώ πέρα. Booey mode, ωραίο. 125. Δωμάτια. Και να δούμε αυτό. Οκ. Συγγνώμη, 25. Ωραίο, μου αρέσει το Halloween. Αν και δεν έπρεπε να το κάνω τώρα, έπρεπε να το κάνω όταν θα είχαμε Halloween, αλλά δεν πειράζει τώρα. Stumble guys λες. Ωραία. 50. Θα κάνουμε και πάρα πολλούς τροχούς. Το κάνω λίγο γρήγορα γιατί θα γίνει μεγάλο το βίντεο. Θέλω να δοκιμάσω και το emote. 10 λεπτό. Ωραία. Epic. Ωραία. 100. Παναγία μου, τι είναι αυτό το skin. Τι ωραίο skin. Έχω τα παλιά μόνο αυτά. Και ξέρετε τι θέλω να βάλουν, τρεχούς με tokens. Όχι gems, tokens, Stumble guys, άκουμε. Οι παλιοί που έχουν πάρα πολλά θα ξοδέψουν λίγο. Τι είναι αυτό, μόνο με gems, να βγάζει μόνο λεφτά, σκέφτεσαι δηλαδή. Πρέπει παιδιά, συγγνώμη που ακούγονται αυτοί οι θόρυβοι. Και πάμε να δούμε τι θα... Ωραία. Epic or better και το κλασικό θα το κάνουμε μετά, με τη σπινάκια στο τέλος. Τέλος πάντων. Θα πάρουμε μία στα γρήγορα αυτά. Καλά, δεν με νοιάζει. Ωραία, ας αρχίσουμε αυτό εδώ πέρα το σπινάκι. Γιατί δεν είμαι και πολύ χαρούμενη με το σπινάκι. Ωραία. Δεν με πριγκίπισσα. 40 γι' αυτό. Ωραία. Ωραία. Πήραμε αυτό εδώ πέρα. Και παιδιά, δείτε τη σκηνάρα είναι αυτό εδώ πέρα. Συγγνώμη που ακούγονται οι φωνές. Δείτε λίγο τη σκηνάρα. Ας ελπίσουμε να μην ακούγεται, να δω λίγο στις ρυθμίσεις ότι δεν ακούγεται η φωνή. Κάμερα. Όχι, music, εντάξει. Εντάξει, 12.000. Αυτό δεν έχει τροχό με αυτό. Τι είναι αυτά. Stop. Ναι, και θα κερδίσεις αυτά και τι παίρνεις. Όχι, δεν είναι. 1250, ωραία. Πάμε να κάνουμε τα σπινάκια τώρα. Ωραία. Συγγνώμη που ακούγονται αυτές τις φωνές. Ωραία. Τι είναι αυτό. Ωραία. Σε καμία περίπτωση. Θα τις
special είναι τόσο γαμάτο. Ωραία, έτσι. Αυτό που δίνω, αυτό εδώ πέρα που έχει κάνει, μόνο λεφτά θέλει να βγάζω στα μιλές, πραγματικά. Μόνο λεφτά θέλει. Τι άλλο να το δεν ξέρω. 50 ρε φίλα στα έδινες. Να πρέπει να σου πει. Ωραία. Άλλα 4. Ωραία. 5 για αυτό το sick boy. Ωραία. Δεν ξέρω το μάθημα. Φοβάμαι πιο μεγάλο το βίντεο. 15. Τι πήραμε? Ναι, και την ξεκλειδώσαμε παιδιά στα πρώτα 10 σπινάκια. Πήραμε ήδη ένα. Δεν ξέρω, σκέφτομαι να κάνουμε το ακριβό με τα 1500. Δεν ξέρω. Θα είχε πολλά. Δεν με νοιάζει. Ναι, οκ, εντάξει. Θέλω να μου δώσεις τώρα... Κοντεύει τώρα, δεν είναι αλήθεια, δεν είναι τίποτα. Ωραία. Αυτός μου αρέσει πολύ ο Σίκης. Ωραία. Την έχουμε αυτή. Ωραία, παιδιά. Θέλω να δείχνω special. Ωραία. 100 πήραμε από αυτό. Και... Ωραία. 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 10 γι' αυτό να. Αυτός είναι ωραίος, αλλά λίγο το βουλείς. Δεν πρέπει να τρομάζεις τους παίκτες. Να παίρνεις τις κορονέτος. Ναι, οκ, δεν είναι. Γιατί μιλάω έτσι σιγανά? Παιδιά, μόλις γύρισα από το σχολείο και χάρηκα τόσο πολύ. Στη διαδρομή έπαιζα για να δω πώς είναι η πίστη και αυτό. Βασικά δεν έπαιξα. Μην λέω ψέματα στα παιδιά. Καλά, δεν μου δίνει τίποτα, αλήθεια αυτό το game, αλήθεια. Έλα... παίζει... Πάρουμε το special σήμερα. Άρα 715 έχω. Πάμε. Άλλα 20 πες. 21 στιγμάτια ακόμη θα έχω. Αυτό θα μου τύχει ή όχι? Ωραία. Ωραία. Πού είναι μαμά σου? Έλα παιδιά. Έλα παιδιά. Χίλια συγγνώμη για τις φωνές που ακούω. Χίλια συγγνώμη παιδιά. Ωραία. Ωραία. Αυτός μου έτυχε. Τι σκηνάρα είναι αυτή? Παιδιά με ρωτάνε πάρα πολλά πράγματα. Χίλια συγγνώμη που ακούγεται έτσι ο ήχος. Πραγματικά προσπαθώ να χώσω περισσότερη ησυχία μπορώ. Ναι. Το special μόνο θα το πάρουμε. Αν δεν ξέρω. Ωραία. 55 για αυτό εδώ. Ωραία. Σχηματιά έχει. Μετά. 50. Παναγία μου. Πρώτη φορά μου τυχαίνει 50. Ω παιδιά. Τύχη, αλήθεια. Κάνε τέλειος κοινό αυτό. Φυσικά δεν το ρωτήσω αυτό, ωραία. Αλλά θέλω να πάρω και το special. Πάμε μία. Μιες. Ωραία. Συγγνώμη για τους θόρυβους. Ωραία. Ωραία, πάμε 6. Ωραία. 6. Θέλω να πάρω το special. Τι πάει τόσο συχνά τώρα έτσι και να έχει το legendary.
30! Άμα μου έδινε 30. Άμα μου έδινε 3. Άγκο αυτό που σε λένε τέλος πάντων. 3-3. Ωραία. Ωραία παιδιά, δεν είδα τι με έτυχε. 3 γι' αυτό είναι ωραία. Είναι συμπόη το λένε, δεν καταλάβω. 8 το ξεκαθάσαμε αυτό, είναι τέλεια. Θα δεις. Αυτό μου 55 ακόμα. Ήταν ένα το πιο τερματισμένο βίντεο που έχω κάνει. Αν και άμα αρέσει τους ήχους που ακούγονταν. Τουρίστες είμαστε στην Καρέλα, τι να κάνω. Ωραία. Άλλα 28 θέλω για το Mythic Special. Εγώ θέλω να... εγώ θέλω να μου βάζει να κάνω σπινάκια. Θέλω να κάνω και άλλα σπίνες. Με 10 τώρα, εντάξει, φυσικά θα μου δείξει να κάνω. Τι να κάνω. 8. Να πάρω περισσότερο πίσω. Τέλος πάντων. Ωραία παιδιά. Δεν ξέρω να κάνω ένα τέτοιο ή όχι. Τι δίνει να δούμε λίγο. Το πρώτο δεν το έχω, δεύτερο δεν το έχω, το τρίτο δεν το έχω, τέταρτο δεν το έχω. Το έχω. Δεν το έχω, δεν το έχω. Το έχω. Το πατάω, τι να κάνω, άντε, ψάστε μόνο. Το πάτησα. Παιδιά, κάνω πολύ like. Το Mythic σε παρακαλώ. Εντάξει. Τουλάχιστον δεν το είχαμε. Το πρώτο Mythic που έχει βγει. Είναι αυτό γενικά. Ξέρω να κάνω άλλο ένα. Ή όχι, πάμε να κάνουμε τέτοια σπινάκια. Πάμε ένα τελευταίο πράγμα που κάλυψα. Ήθελα να έβγαινε κάτι duplicate. Δεν κάνω άλλα τέτοια. Τώρα θα κάνουμε κάτι μπορείς. Ωραίο σκηνάκι. Θα αφήσω 2.000 gems, θα αφήσω 2.000 gems για το τουρνά. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μ' άρεσε γενικά να τερματίζω. Είναι έτσι ωραίο. Το special μου την τρίτη. Δεν νομίζω να κάνω και άλλες τρόπες τέτοιες. Εκτός αν μου είναι πάρα πολύ κοντά. Δεν μου αρέσει. Πρέπει που μου αρέσει περισσότερο. Αν μου ξεκλειδώσει και το έπαιξε. Ωραία, 10. Θα μου κάνει και άλλες μετά. 10. Όχι 10. Θέλω 8. 3 θέλω το 8. Αλήθεια δεν βράζει πάρα πολύ. 3, 10. Φυσικά και θα μου δώσει 10. Ωραία, δεν ξέρω να κάνω κι άλλα σπινάκια, θα κάνω άλλα 10. Άλλα 10, τι να κάνω. Τι να κάνω, είναι ηθιστικό να πρέπει να τα τύχω όλα. Δεν είχαμε ένα Mythic. Πάμε 48. Άλλα 7 θέλω, άλλα 7 πρέπει. Δεν ξέρω γιατί δεν αρέσει. Αλλά 8 είπα. Ναι, ακριβώς. Όχι ακριβώς, 9. Όχι 7 ήθελε. Πρέπει να φτιάχνουμε το λεβεντέρι. Δεν πρέπει να κάνω τόσο πολλά σκηνές. 51. Τζόγος. Και εδώ, γι' αυτό τώρα θα μου δίνει μόνο epic.
δώσω ένα σπέσιο για την στανιάρο μέσα από tokens. Να το δώσω και το legendary να πηγαίνω, σε παρακαλώ. Ωραία φίλε, δώσε. Δώσε 10. 10. Δεν έχει βγει πολύ μεγάλο το βίντεο. Κακό αυτό. Ωραία, 71. 9 ακόμη. 10. Ναι ρε φίλε, ευχαριστώ ρε Stumble guys, ευχαριστώ τόσο πολύ. Με 1700 θα πήρε, yes. Με 1700. Μου αρέσει να έχω κι άλλο. Φαντάζεσαι ότι θα το 100, ωραία, τα ξεκλειδώσαμε και αυτά. Πάμε τώρα. Από Spinster έχουμε κάτι άλλο. Τα καταφέρει δεν τα κάνουμε, το κάνουμε, δεν μοιάζει. Αυτό το skin το έχω. Να τι είναι αυτά. Ναι, αλλά δεν κατάλαβα, αυτά τα παίρνεις τώρα έτσι κατευθείαν ή όχι. Το δρακουμέλ, τον δρακουμέλ λέω. 1700. Θέλω να καταλάβω λίγο κάτι. Μπαίνεις εδώ στο μύθικο, ωραία. Ναι, το πουπαστρούφ πώς το ξεκλειδώνεις. Πες μου τι αγοράζεις. Εντάξει τώρα. Δηλαδή, ναι. Δηλαδή βάζεις 12 ευρώ, 13 ευρώ ας πούμε. Και 900 κάνει 10 για το δρακουμέ. Ναι, ναι, δηλαδή θα πάρεις 60. Δηλαδή για να το ξεκλειδώσεις αυτό θέλεις 23 ευρώ να βάλεις, πρέπει. Παναγία μου ρε φίλε, τόσο James. Δηλαδή κάνει, ωραία, άμα κάνεις δηλαδή, πρέπει με αυτά θα υπολογίσω μετά μόνος μου. Άμα κάνεις λίγο push και βάλεις και μια προσφορά. Αυτό έκανα τι θες. Ωραία. Πάμε να βάλουμε θα βάλουμε special, αυτό είναι εδώ που μου άρεσε. Emotes τώρα. Να πάμε για το special emote. Δεν ξέρω τι να βγάλω. Μάλλον τον αόρατο. Μην κάνω. Όχι party, θα κάνω legendary. Θα παίξω legendary block dash. Το περπάτησε το ίδιο, να το είδες. Ωραία παιδιά, πάμε να δούμε τι θα τύχω. Ωραία. Τι θα τύχω, βασικά τι λέω που ξατουρνώ. Το κακό είναι ότι... Ωραία, είναι. Το ωραίο σκηνάκι φαίνεται αυτό. Ωραία, πες εδώ. Και τι θα γίνει, ας πούμε. Τι έγινε. Ένας πεθαίνει τώρα εξαιτίας μου, θες να πεις. Θα κάνω τώρα αυτό να το μεριάει. Φαίνεται, δεν κατάλαβα όμως τι κάνει ακόμα, φαίνεται ωραίο. Πάρ' το, εδώ. Είναι και τι πέφτει ένας. Μετεωρίτης. Δεν κατάλαβα τι κάνει. Οκ. Εντάξει, καλό άμα παίζεις τώρα. Εντάξει. Θα το έχω βέβαια να καταλάβω και πόσο ώρα είναι καλά. Τώρα περνάει μέσα στο τοίχο. Πώς λαγκάρει έτσι ρε. Δεν μας θέλει να παίξουμε, ωραία, δεν πειράζει. Θα κλείσω κάπου εδώ το βίντεο. Ό,τι λάγκα έχει ρε φίλε. Δεν πειράζει, τι να πω τώρα. Ωραία και παιδιά, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe και θα λέμε στην επόμενο βίντεο. Γεια σας!